Στέφανε, τι γίνεται, πώς πήγανε τα παιχνίδια, πώς πήγε η διαβολοβδομάδα και αυτή? Πήγε περίεργα, καμία σχέση με τις προβλέψεις που έδωσα. Έπαιζες πολύ έξω, η αλήθεια είναι αυτή. Ναι, που έχασα τα δυο τα μάτς που έδωσα πρόβλεψη, ήταν και τα δύο της Μονακό ουσιαστικά. Η Μονακό, δεν ξέρω, η Μονακό νομίζω έδειξε ότι είναι για μεγάλα πράγματα πάλι φέτος. Δηλαδή έχει κάνει μια εβδομάδα για τους ίδιους δήλωση, πολύ, πολύ σημαντικές νίκες. Κυρίως η πρώτη στο ΣΕΦ, από το μάτς το οποίο λέμε να ξεκινήσουμε κιόλας. Θα πάμε λίγο ανάποδα σήμερα τα παιχνίδια. Θα ξεκινήσουμε με το μάτς του Ολυμπιακού με τη Μονακό και μετά θα συζητήσουμε για το Παναθηναϊκός Μακάμπι. Ωραία, λοιπόν. Θέλω να σου ξεκινήσω εγώ, λοιπόν, να σου πιάσω τη Μονακό συνολικά για τα δύο παιχνίδια. Θεωρώ ότι η Μονακό σε σχέση με τις ελληνικές έχει ένα μικρό βαντάζ λόγω του Σπανούλη, μιας και γνωρίζει αρκετά καλά και τις δυο τις ελληνικές ομάδες και τις παρακολουθεί, θεωρώ, και λίγο παραπάνω. Και λόγω εθνικών και λόγω του ότι, ρε παιδί μου, θα δει το ντέρμπι που... Κοίταξε, μην ξεχνάμε ότι ο Σπανούλης έχει, πέρα από προπονητής της Εθνικής που έχει τους Έλληνες παίχτες, έχει παίξει και με αρκετούς από τους παίχτες που βρίσκονται ακόμα αυτή τη στιγμή στο ρόστερ. Δηλαδή και με του Ολυμπιακού έχει παίξει με Παπα-Νικολάου, με Βεζένκοφ, στα πιο πρώιμα στάδια του Βεζένκοφ βέβαια, με τον Παναθηναϊκό, ας πούμε, με τον Σλούκα. Δηλαδή έχει επιρροές, έχει εικόνα το πώς θα κινηθούν λίγο τα παιχνίδια. Πώς θα παίξουν, πώς θα κινηθούν αυτοί οι παίχτες. Οπότε σίγουρα και αυτό παίζει ρόλο. Απλά συνολικά η Μονακό έδειξε ένα πολύ ωραίο πρόσωπο και στα δύο παιχνίδια. Με αρχή και τέλος του παιχνίδι της. Με ένα James ο οποίος έκανε δύο τρομερά παιχνίδια. Η αλήθεια είναι. Και ο Διάλο. Εντάξει, ο Διάλο ήταν καταπληκτικός, ειδικά στο παιχνίδι και με τον Ολυμπιακό. Ας τα πάρουμε λίγο με τη σειρά, λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε. Πάμε στον Ολυμπιακό. Ο οποίος Ολυμπιακός έχει πάλι το Μιλουτίνοφ σε εξαιρετική ημέρα. Πάλι βλέπω το Μιλουτίνοφ πόσο καλά παίζει ενάντια σε κορυφαίους ψηλούς. Αυτή τη φορά, όπως είναι και ο Τάις, όπως είχαν και αντιπάλους. Εντάξει, νομίζω ότι δεν έπαιξε τόσο πολύ σε αυτό το μάτς. Δεν του τέριαζε. Κυρίως λόγω του Βεζένκοφ, θεωρώ. Και ο γνωστός κρυπτονίτης του πλέον του Βεζένκοφ, ο Blossom Game. Τώρα μπορώ να το προφέρω και καλά. Κοίτα, η Μονακό, εντάξει, πέρα από τον Blossom Game και ο Διάλο έχει δύο τρομερούς αμυντικούς. Η αλήθεια είναι αυτή. Ο Μιλουτίνοφ νομίζω ότι πλέον έχει μπει στην εξίσωση, για φέτος τουλάχιστον η εικόνα που έχει μέχρι στιγμής είναι στους top 3 ψηλούς της EuroLeague. Χωρίς ιδιαίτερη συζήτηση, θεωρώ. Οι εμφανίσεις που κάνει στα πρώτα 8 παιχνίδια είναι καταπληκτικές. Έχει βρει και ο Ντόρσεϊ επίσης, ο οποίος έχει κάνει επίσης ένα πολύ καλό μάτι για τον Ολυμπιακό. Πρώτος σε πόντους, πρώτος σε PIR. Είναι αυτό που λέμε ότι συνεχίζει καλά ο Ντόρσεϊ τη χρονιά του. Μα είναι και ένα παιχνίδι που έχει επιστρέψει ο Walkup και ο Ντόρσεϊ παίζει 32 λεπτά. Δεν του παίρνει κανείς τη θέση από το γήπεδο. Είναι ένα μάτς που έχει κάνει τρομερές επιλογές επιθετικά. Τον πλήγωσε το κακό ποσοστό στο τρίποντο. Το 1-4, το οποίο είναι κακό για τον Ντόρσεϊ. Εντάξει, ήταν όμως αντίστοιχα νομίζω και ο Φουρνιέ, ας πούμε, πώς έχει κάνει, 0-5, 0-6. Ο Φουρνιέ έχει κάνει μια πολύ κακή εβδομάδα, Φουρνιέ. Αλλά ναι. Εντάξει, το έργο με τραυματισμό φαίνεται και στις κινήσεις του, ειδικά στο μάτς με την Αποέλφ, άμα το προσέξεις φαίνεται πόσο αμήχανος είναι μέσα στο χώρο. Βάζει τα χέρια στις τσέπες, πιάνει το κεφάλι του, από εδώ, από εκεί. Ψάχνεται. Ναι, αρκετά. Ψάχνεται ακόμα, η αλήθεια είναι αυτή. Από την πλευρά της Μονακό, ο Διάλο έχει κάνει ένα, όπως είπαμε, τρομερό παιχνίδι και ο James έχει κάνει ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Δηλαδή έχουν κοβαλήσει το μεγαλύτερο μέρος του παιχνιδιού για τη Μονακό, η οποία φάνηκε να το ελέγχει το μάτς. Δηλαδή και είναι η τρίτη συνεχόμενη νίκη που παίρνει ενάντια στον Ολυμπιακό, μετά το περσινό το Final Four, αλλά και την περσινή νίκη πάλι διπλό μέσα στο ΣΕΦ. Δηλαδή έχει πάρει δύο συνεχόμενα διπλά μέσα στο ΣΕΦ και μια νίκη σε Final Four, που μιλάμε για πολύ σημαντικά παιχνίδια για τις ομάδες. Δείχνει να έχει βρει τον τρόπο να νικήσει τον Ολυμπιακό. Κάτι που διάβασα, που εντάξει είναι και λίγο τα οπαδικά στη μέση. Γενικά ξέρεις ότι ο Σπανούλης χρήζει μιας ειδικής μεταχείρισης κάθε φορά που έρχεται στην Αθήνα και στο ΣΕΦ.
κάπου θα πω ότι πρέπει να αρχίσουν να τον αντιμετωπίζουν και ως αντίπαλο. Δηλαδή, δεν ξέρω, νιώθω ότι... δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω αυτό ακριβώς. Είναι αυτή τη στιγμή, προς ώρας, είναι ο αντίπαλος. Αντίπαλος του Ολυμπιακού. Δεν είναι ο προπονητής του Ολυμπιακού, δεν είναι ο παίκτης του Ολυμπιακού. Κάπου λίγο δεν γίνεται να δίνουν πιο πολύ εμπιστοσύνη. Δεν ξέρω, όχι εμπιστοσύνη ακριβώς. Έχει όλη αυτή την κριτική ο Μπαρτζόκας και ταυτόχρονα από την άλλη να αποθεώνουμε τον Σπανούλη τόσο πολύ. Ενώ είναι ο αντίπαλός μας. Δηλαδή δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι σωστό. Το ίδιο περίπου κάνουν και στον Παναθηναϊκό με τον Αταμάν και τον Σάρας. Δηλαδή ναι. Οι φωνές που βγαίνουν και δημοσιογραφικά και οπαδικά σελίδες Παναθηναϊκού που διαβάζω, αντίστοιχα θέλουν το Σάρας αντί θέλουν το κεφάλι του Αταμάν και να έρθει ο Σάρας. Κάτσε ρε εσύ, λες και ο Σάρας έχει κάνει καμιά χρονιά μέχρι τώρα. Καλά, εντάξει, θα μιλήσουμε μετά και γι' αυτό. Αλλά ναι, είναι λίγο... είναι σαν να θέλουμε αυτό που δεν έχουμε. Δεν έχουμε το Σπανούλη στον Ολυμπιακό, δεν έχουμε το Σάρα στον Παναθηναϊκό. Αυτούς θέλουμε ενδεχομένως για δικούς τους λόγους ο καθένας, που κυρίως πάνε στο πιο οπαδικό και στην ιστορία που έχουν αυτοί οι παίχτες με τις ομάδες. Και λίγο ξεχνάμε το τώρα και δεν δίνουμε την αντίστοιχη στήριξη. Δηλαδή, εγώ βλέπω ένα παιχνίδι, ας πούμε, στο ΣΕΦ, το πρώτο παιχνίδι με τη Μονακό, που αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός έχει βρεθεί πίσω στο σκορ. Δεν υπάρχει αυτή η αίσθηση το ότι ο κόσμος πουσάρει για να βοηθήσει την ομάδα να ανέβει ψυχολογικά. Είναι αρκετά ήσυχο το γήπεδο. Δεν ήταν ωραία εικόνα αυτή που είχε στο παιχνίδι με τη Μονακό την Τετάρτη. Εντάξει, πάντα και στο Σέφρεση, στα κακά τα μάτς στα παιχνίδια που στραβώνει, είναι μακριά ο κόσμος, μπήκαν και κάποια μεγάλα σου, είχε συνεχόμενο σκοράρισμα. Δεν ήταν όπως το μάτς με την Τελαβίβ που δεν έβρισκαν σκόρ οι παίκτες, οπότε μπορούσε να πανηγυρίσεις και άμυνες, είχαν χαμένα σουτ, έμεναν πολύ πιο κοντά στο σκορ. Εδώ έμπαιναν συνέχεια σουτ και σε σκόταναν, σου κόβαν την ψυχολογία. Δηλαδή εκεί που πήγαινε να πανηγυρίσουν ένα καλάθι, έμπαινα μέσα στην άλλη. Ναι, ήταν και υψηλό το σκορ, δηλαδή έχει τελειώσει το παιχνίδι στο 87-92, έχει δεχτεί 92 πόντους μέσα στο ΣΕΦ, που ΣΕΦ αντίστοιχα έχει δεχτεί 58 από την κορυφαία επιθετικά ομάδα μέχρι το χθεσινό παιχνίδι που ήταν η Χάπουελ. Αλλά θα το συζητήσουμε μετά αυτό το παιχνίδι. Απλά σημαίνει ότι 92 πόντοι είναι πολύ για να δεχτείς μέσα στο ΣΕΦ. Σε ένα παιχνίδι, κοίτα λίγο με τη Μονακό, που η Μονακό έχει ένα 40% στα τρίποντα με 10, δηλαδή πήρε τους 30 πόντους από εκεί και μετά έχει βάλει πάρα πολλά καλάθια μέσα στη ρακέτα. Δηλαδή έχει πάρει 36 σουτ, έχει βάλει τα 23 με 63% τελείως στα δίποτα, που έχει πάρει πολλά σουτ μέσα από τη ρακέτα. Μέσα από το τρίποντο, γιατί παίρνει και πολλά σουτ μέσα απόσταση, είδαμε πολλά drive του Diallo, πολλά σουτ του James, που είναι μανούλες και δύο σε αυτά. Εντάξει, ο James έχει κάνει ένα καταπληκτικό παιχνίδι. Έχει τελειώσει με 23 πόντους 10 assist. Είναι υπεύθυνος για περίπου 40 πόντους της Μονακό, σχεδόν τους μισούς πόντους. Και είναι αυτό που λες, ότι στη στιγμή είναι και τα μεγάλα σουτ που πραγματικά κόβουν και λίγο την ψυχολογία και το ρυθμό του αντιπάλου που έχει βάλει. Κοίτα, μα βλέπεις τη διαφορά. Είναι η Μονακό, έχει 21 assist, τις 10 τις έχει ο James. Ναι, ναι. Δηλαδή έκοβε και έραβε. Έχει κάνει τρομερό παιχνίδι. Και ωστόσο ο Diallo είναι πιο πάνω στο PAR, βέβαια. Εντάξει, έχει κάνει και αυτός καταπληκτικό παιχνίδι, 27 πόντους. Νομίζω έκανε, θυμάμαι, και μάτς καριέρας. Ναι, τρομερός. Αλλά ναι, άμα δεις, στο παιχνίδι τον Ολυμπιακό τον έχουν κρατήσει πάλι τα επιθετικά rebound. Πάλι παίρνουν τους τελούς τις δεύτερες ευκαιρίες και τον κρατάνε στο παιχνίδι. Και τον πλήγωσε εννοείται εντός έδρας και τα λίγο. Όταν πας με 18% ποσοστό στο τρίποντο, δεν πρόκειται να προχωρήσεις. Αυτό που θεωρώ ότι πρέπει λίγο να ανησυχήσει, να κοιτάξει ο Ολυμπιακός, είναι ότι είναι η δεύτερη ήττα που κάνει στο ΣΕΦ σε 4 παιχνίδια, αν δεν κάνω λάθος. Μισό λεπτό να σου πω, ναι, εντός έχει 2-2. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχει πιο πολλές ήττες εκτός από ότι εντός. Έχει 3-1 στα εκτός και 2-2 στα εντός. Είναι λίγο ανησυχητικό το ότι φαίνεται ότι δεν έχει αυτό το κάστρο που είχε άλλα χρόνια που δεν έχανε. Δηλαδή και με το παιχνίδι το χθεσινό που ήταν οριακό το αν θα κερδίσει ή όχι. Είναι κάτι που πρέπει να δει ο Ολυμπιακός. Και σίγουρα η Μονακό που είναι μια ομάδα, το ίδιο ισχύει και για τον Παναθηναϊκό που θα πω τώρα.
ότι η Μονακό είναι μια ομάδα που θεωρητικά θα διεκδικήσει παρόμοιες θέσεις για τα play-off με Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό, οπότε η εντός έδρας ήττα από τη Μονακό είναι κακή για τον Ολυμπιακό αυτή τη στιγμή. Δεν είναι εντός προγράμματος τόσο πολύ. Ναι, θα συμφωνήσω σε ένα βαθμό σε αυτό. Το ότι είναι νωρίς και έχει κάνει τις ήττες αυτές και λόγω κάποιων τραυματισμών θα το δικαιολογήσω εγώ και θεωρώ ότι η Μονακό τώρα αρχίζει και αυτή τη βδομάδα άρχισε και έδειξε αρκετά καλά σημεία το πώς θα κινηθεί μπασκετικά, που είχε ένα σχετικά δύσκολο πρόγραμμα μέχρι Πολύ τώρα. δύσκολο, εννοείται. Και έχει πάρει σημαντικά παιχνίδια. Η Μονακό είναι στο 5-3 και έχει παίξει Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό, Χάποελ, έχει παίξει τη Βαλένθια που είναι επίσης ψηλά και τη Βίρτους που εγώ τη θεωρώ ότι θα ανέβει λίγο ή θα βρεθεί δεκάδα. Είναι ομάδα που θα κάνει ζημιές. Ναι. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Μην μακρηγορούμε τόσο πολύ. Πάμε. Λοιπόν, Παναθηναϊκός με Μακάμπι. Sorry. Λοιπόν, να σου πω μόνο το τελευταίο το κομμάτι. Ο James, ότι όσο καλός είναι στο παιχνίδι, έχει πάει να πετάξει το μάτς με μια πάσα ψυχολόγητη πίσω πάνω το κεφάλι που την πετάει έξω. Το πώς κρατήθηκαν στο μάτς έδειξε ότι η Μονακό έχει ψυχολογία αυτή τη χρονιά. Ναι. Σίγουρα, εντάξει, έχει κάνει και μια καλή προσθήκη με το Μύρωτιτς, ασχέτως αν δεν έχει βγει ακόμα στο βαθμό που μπορεί να θέλουν, αλλά είναι πιο δεμένη η ομάδα. Πέρυσι είχε μπει στα μέσα της σεζόν ο Τάις. Φτιάξανε και λίγο το θέμα των αποδυτηρίων, τουλάχιστον έτσι φαίνεται, με τα προβλήματα που είχαν. Οπότε ναι, σίγουρα η Μονακό δείχνει πιο θετικά δείγματα από πέρυσι. Δείχνει πιο έτοιμη. Το Μύρωτιτς είναι και προσωπικό στοίχημα του Σπανούλη. Ότι θέλει να τον έβλεπε τον παίχτη και ότι θέλει να το βγάλει το 110%. Ναι, πιθανόν. Όπως έχει κάνει και με τον James, που τον έχει αλλάξει πάρα πολύ ο Σπανούλης, η αλήθεια είναι αυτή. Η φετινή χρονιά είναι φανταστική για τον James μέχρι τώρα. Λοιπόν, φταίει τα αποδυτήρια, φταίει η δουλειά, φταίει κάτι άλλο, θα φανεί σιγά σιγά. Παναθηναϊκός Μακάμπι. Ο Μέρ Γιουρτσεβέν έχει κάνει ένα τρομερό παιχνίδι. Γενικά το παιχνίδι κύλησε μέχρι την τρίτη περίοδο είχε ένα περίεργο τέμπο για τον Παναθηναϊκό που φαινόταν ότι μπορεί να πάει να γίνει ζημιά και απλά μετά είχε μια καταπληκτική τέταρτη περίοδο που το έκλεισε από νωρίς σχετικά στην τέταρτη περίοδο το παιχνίδι, που έπαιξε το μπάσκετ που δεν μας έχει συνηθίσει να παίζει, δηλαδή από την άποψη ότι ο Παναθηναϊκός παίζει αυτό το μπάσκετ αναδιαστήματα, έχει καιρό να το παίξει για διάρκεια αυτό το παιχνίδι που θέλει και να ελέγχει πλήρως το ρυθμό, ασφικτεί τελείως τον αντίπαλο σε άμυνα και επίθεση. Το έκανε στην τέταρτη περίοδο και του βγήκε. Ό,τι είχε κάνει παρόμοιο με την ΕΦΕΣ. Αλλά δεν έχει διάρκεια αυτό το παιχνίδι του Παναθηναϊκού μέχρι στιγμής φέτος. Κοίτα, και το έκανε αυτό με μια πεντάδα μέσα, η οποία δεν είναι κατεξοχήν αμυντική του πεντάδα. Όχι κατεξοχήν αμυντική του πεντάδα. Είναι μια πεντάδα η οποία δεν θα υπολόγιζες ότι θα μαρκάρει τόσο πολύ με Σόρτς, Ναν και Σλούκα. Ναι, ο Σόρτς έχει κάνει ένα τρομερό παιχνίδι την Τρίτη, το οποίο δυστυχώς δεν ακολούθησε μετά στο μάτς της Παρασκευής, αλλά την Τρίτη ήταν πολύ καλό σε άμυνα και επίθεση. Και είναι ισχύει αυτό που λες, ότι δημιούργησε κάποιες καταστάσεις με 3 παίχτες που λες εντάξει, δεν είναι η βασική μου αμυντική και ωστόσο του βγήκε πάρα πολύ. Παίξανε με πολύ ωραία συνέχεια για αυτοί οι 3 παίχτες μεταξύ τους. Ήταν η πίεση που άσκησε στην άμυνα και με τις παγίδες, αλλά και με είχε βελτιώσει στην τέταρτη περίοδο ο Γιούρτσεβεν πάρα πολύ τον drop μετά το heads out. Και η συνεργασία με τον Σόρτς έβγαινε πολύ καλά και μετά το heads out έβρισκε χρόνο και βούταγε που πάλι έγιναν λάθη. Δηλαδή θεωρώ τους 10 πόντους του Σόρκιν και τους 12 του Λιφ πάλι πρόβλημα στην άμυνα από τον Γιούρτσεβεν, παρά το ότι βγήκε MVP με 16 πόντους και 13 rebound. Ναι. Ωραίο μάτς και ο Ναν. Ωραίο μάτς και ο Ναν. Ξεκίνησε πάρα πολύ άσχημα. Στην πρώτη περίοδο μόνο είχε 1-7 ή 1-8 δίποντα. Ναι, πήρε πολλά. Ήταν ο παίκτης που ναι μεν οργάνωνε τα πάντα στον Παναθηναϊκό,
Δεν έδινε όμως τίποτα για την πρώτη-δεύτερη περίοδο. Ναι. Ο Γιούρτσεβεν Αν έχει γενικά παίξει δεν έχει. ο Οσμάν έχει παίξει 37,5 λεπτά. Το παιδί δεν βγαίνει αλλαγή με τίποτα, δεν υπάρχει και παίχτης. Ναι, με τον Ρογκαβόπουλο τραυματία, με τον Γκριγκόνης ο οποίος ακόμα ψάχνεται, δεν υπάρχει. Και βασικά ο Οσμάν παίρνει και πολύ χρόνο στο 4 λόγω των τραυματισμών. Δηλαδή, όταν ανεβάζει στο 5 το Μίτογλου ή ακόμα και το Χουάντσο που έπαιξε σε κάποια φάση στο χθεσινό παιχνίδι, δεν έχεις πρέπει κάποιος να ανέβει στο 4. Και ο Οσμάν είναι η μόνη λύση για να ανέβει στο 4. Οπότε βρίσκει και εκεί χρόνο. Δηλαδή, σε κάποια λεπτά που ενδεχομένως ο Οσμάν θα έβγαινε και θα έπαιζε με τα 3 guard, ο Οσμάν μένει μέσα και παραμένει στο 4. Αντί για να βγει και να ξεκουραστεί. Που είναι ένα πρόβλημα του Παναθηναϊκού αυτή τη στιγμή. Και παίζει πάρα πολλά λεπτά ο Οσμάν. Εγώ θα έλεγα να αφήσουμε λίγο το παιχνίδι με τη Μακάμπι, γιατί εντάξει δεν μας έδειξε κάτι που υπερβολικό, ούτε ήταν ένα μάτι που περιμένεις να δεις στο ΆΚΑ, όπως τα περισσότερα παιχνίδια που βλέπεις στο ΆΚΑ, με πιο αδύναμους αντιπάλους. Δηλαδή δεν μιλάμε για το παιχνίδι με την Μπαρσελόνα, αλλά με τους αδύναμους αντιπάλους είναι ένα μάτι που περιμένεις στο ΆΚΑ. Μια νίκη με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο που θα την πάρει ο Παναθηναϊκός. Εγώ θέλω να πάμε λίγο στο χθεσινό παιχνίδι του Παναθηναϊκού, με τη Μονακό. Σε ένα παιχνίδι που πραγματικά βλέποντάς το είδα από την αρχή και να σου πω την αλήθεια και μπερδεύτηκα κιόλας λίγο με τον χρόνο, νόμιζα παίζαμε πιο αργά και απλά κάποια στιγμή είχα ανοιχτεί την τηλεόραση και άκουγα να παίζει, γίνεται presentation των παιχτών και λέω εντάξει, εδώ είμαστε. Ένα μάτς που αν εξαιρέσεις τον Αν και αν εξαιρέσεις κάποια διαστήματα του Χουάντσο και κάποια του Σλούκα, πραγματικά δεν μπορούσα να καταλάβω αν αυτή η ομάδα που βλέπω είναι ο Παναθηναϊκός ή αν ήταν κάποια ομάδα του τοπικού. Δηλαδή αυτά τα πράγματα που έβλεπα μέσα στο γήπεδο ήταν απαράδεκτα στο χθεσινό παιχνίδι. Αυτό που σου έκανε την περισσότερη εντύπωση. Την περισσότερη εντύπωση. Ένας πολύ κακός shorts, ένας μέτριος προς κακός Grant, ένας Οσμάν του οποίου με εξαίρεση τα 8 rebound που έχει πάρει δεν του έχει βγει τίποτα απολύτως επιθετικά. Ο Μίτογλου, ο οποίος το παιδί δείχνει ότι είναι εκτός τόπου και χρόνου, συγγνώμη που θα το πω, πήρε και την ανανέωση συμβολαίου. Το παιδί καταρχάς δεν έχει βάλει τρίποντο όλη τη σεζόν, πιστεύω. Εντάξει, σίγουρα έχει βάλει, αλλά έτσι φαίνεται. Ο Γιούρτσεβεν, ο οποίος πήρε πολύ νωρίς τα φάουλ και αναγκάστηκε να μείνει για πάρα πολύ ώρα εκτός, οπότε δεν μπόρεσε να βρει ρυθμό. Σε 2 αστεία φάουλ που έχουν δοθεί, η αλήθεια είναι, στο Γιούρτσεβεν στην πρώτη και δεύτερη περίοδο. Τι άλλο να σου πω. Δεν είδα εγώ αυτό το πράγμα, δεν είδα τίποτα. Τα σουτ δεν μπήκανε, τρίποτα δεν βάλανε με τίποτα. Και πολλά ελεύθερα χαμένα και σε τρίποντα και από κάτω. Δηλαδή, καμία δημιουργία. One man show, μπάλα στο Ναν και κάνει ό,τι νομίζεις. Ήταν πολύ εκτός τόπου και χρόνου, θεωρώ, η ομάδα χθες. Και είναι κάτι που βλέπουμε συστηματικά να γίνεται όταν η ομάδα παίζει εκτός έδρας. Το ίδιο έγινε και με τη Virtus. Και το ίδιο γίνεται και τώρα με τη Μονακό. Βγαίνεις εκτός έδρας και δεν μπορείς να κερδίσεις. Έχει πρόβλημα ο Παναθηναϊκός να ελέγξει το ρυθμό όταν είναι έξω. Δηλαδή δεν μπορεί να επιβάλλει είτε να τον ρίξει είτε να τον αυξήσει στα μέτρα του. Η Μονακό είναι μια ομάδα που έχει πάρα πολύ καλά γκάρτ. Υποτίθεται και εσύ έχεις πολύ καλά γκάρτ, ωστόσο. Δεν είναι ότι μόνο η Μονακό έχει καλά γκάρτ. Το θέμα ποιο είναι ότι για μένα θεωρώ ότι ο Σόρτς έπρεπε να πάρει παραπάνω χρόνο. Ο Σόρτς ήταν στο πρώτο ημίχρονο μέσα 7 συνεχόμενα λεπτά, στα οποία δεν έχει κάνει απολύτως τίποτα. Έχει κάνει μόνο λάθη. Στην άμυνα τον χτυπάνε ασταμάτητα και ο James και ο Κόμπο. Έχει κάποια στιγμή που έχουν πάει σε one-on-one 4 συνεχόμενες επιθέσεις και απλά γράφουν καλάθια στο one-on-one γιατί είχαν mismatch. Και το θέμα είναι ότι περιμένεις ότι η άμυνα θα είναι λίγο πιο αδύναμη, αλλά στην επίθεση περιμένεις μια δημιουργία. Περιμένεις να πάρεις την μπάλα. Τι πιστεύω εκεί, ότι ο Σόρτς το χτυπάνε τελείως κοινικά. Δηλαδή, πασάρουν την μπάλα στο James, πώς τα ρέτον, τον περνάει 10 πόντους, δεν είναι ότι είναι και ο James κανένα θεριό. Αλλά ο James παίρνει fade away shoot, παίρνει δίποντα μακριά τη ρακέτα. Δεν είναι και τα shoot, είναι τα shoot που εν μέρει θες να τα δώσεις στον άλλο. Δεν είναι ελεύθερα σουτ. Είναι με τον Σόρτς επάνω που κοντέ είναι μεταξύ ελεύθερου και μαρκαρισμένου σουτ.
Αλλά δεν είναι μια καλή επιλογή στο σουτ αυτή. Δηλαδή θεωρώ μπορούσε να επιμείνει ο Ταμάν λίγο παραπάνω σε αυτό. Μα δεν Να έβλεπε τη οδηγήσει την ομάδα δημιουργία εκεί πέρα, να επιθετικά. σουτάρουν Δηλαδή αυτοί εκεί τα ήταν. δίποντά του στα μαρκαρισμένα, ό,τι και αν σημαίνει αυτό, και να εστιάσει περισσότερο στην άμυνα μέσα και στο rebound. Δεν συμφωνώ. Θεωρώ ότι χθες του έδωσε χρόνο. Επιθετικά η δημιουργία ήταν ανύπαρκτη. Δεν υπήρχε καμία βοήθεια, δεν υπήρχε καμία δημιουργία για τους συμπαίκτες, για τον ίδιο. Δεν το είδα. Συγγνώμη, χθες δεν το είδα. Δεν είδα ένα παίχτη ο οποίος υπήρχε λόγος να βρίσκεται στο παρκέ. Οκ, shorts, ναι, τον έφερες για να κάνει, αλλά πρέπει κάτι να ξεκινήσει να δείχνει και να έχει και ένα consistency. Το χθεσινό παιχνίδι πραγματικά. εκμεταλλευτεί και ο Ταμάν μέσα από το σύστημά του. Δηλαδή πρέπει να δει τι ποιον έχω απέναντι. Έχω το Mirotic μέσα με τον Dice, τον Diallo και τον Blossom Game, ξέρω εγώ. Μαζί μπορούν να παίξουν όλοι αυτοί. Έχει μέσα 4 κορμιά. Shorts μπορώ να σε αξιοποιήσω. Πώς? Αυτό. 1, 2, 3. Τελείωσε το μάτς και δεν πήρε ένα τρίποντο. Που του το δίνουν γενικά. Ναι, σε αυτό φταίει ο Αταμάν, δηλαδή που δεν έχει πάρει το ελεύθερο τρίποντο. Δεν φταίει ο Ταμάν που θεωρώ ότι ο Ταμάν έχει μερίδιο ευθύνη στο ρόλο που του δίνει. Δηλαδή λειτουργήσαν όλα τα άλλα και δεν λειτουργήσε μόνο Shorts. Όχι, δεν λειτουργήσαν. Αυτό σου είπα, ότι αν εξαιρέσεις τον Ναν και κάποιες δύο καταστάσεις του Χουάντσο και λίγο του Σλούκα, δεν λειτουργήσε τίποτα. Αλλά ο Shorts είναι και ο παίχτης που ουσιαστικά είναι ο εγκέφαλος της ομάδας όταν είναι μέσα στο παρκέ. Αυτός πρέπει να τα δημιουργήσει. Αν δεν τα δημιουργήσει ο ίδιος, από πώς θα έρθουν οι φάσεις? Γιατί χθες, ξαναλέω, πήρε την μπάλα, την είχε στα χέρια του. Του την έδωσε. Δεν είναι ότι τον είχε στο παρκέ και απλά τον είχε στημένο σε μια γωνία και να περιμένει την μπάλα να του έρθει. Του έδωσε την μπάλα στα χέρια. Δεν έκανε απολύτως τίποτα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εντάξει, θεωρώ ότι με το Shorts έπρεπε να το δοκιμάσει και σε άλλο σχήμα χθες. Ναι. Μετά έχεις ξεκινήσει, έχεις μπει στο δεύτερο ημίχρονο. Έχεις κάνει. Από τη φορά την έφτασε από τους 10, 14, 15 πόντους πόσο ήταν, την έφτασε στους 4. Ναι, και στους 2 νομίζω κάποια στιγμή. Και μετά κατάρρευση. Δεν μπήκανε τα σουτ καθόλου. Δηλαδή και από τους 2-4 πόσους είχε πάει, πήγε στους 21 πάλι. Και απλά τη μάζεψες για να έχει μια διαφορά 8 πόντων στο τέλος, που έχασε μόνο με 8 πόντους. Που είναι σημαντικό για το πιθανό δεύτερο μάτς και ισοβαθμίες. Αλλά από εκεί και πέρα το δεύτερο ημίχρονο φαινόταν χαμένο από το σημείο που έχασε τον έλεγχο και μετά. Επίσης ένα πολύ καλό μάτς του James. Έχει βάλει και ένα καλάθι που θύμισε Kobe Bryant πίσω από τη μπασκέτα. Δηλαδή αυτά ο Kobe και ο Jordan τα βάζανε. Από εκεί και πέρα η ομάδα έχει τεράστιο πρόβλημα με τους ψηλούς. Δεν είναι ότι έχασες χθες από τους ψηλούς ή από τον Tice, ας πούμε, δεν εννοώ αυτό. Αλλά η ομάδα δεν έχει αυτή τη στιγμή κάποιο παίχτη να σου γεμίζει τη ρακέτα. Ούτε αμυντικά ούτε επιθετικά. Ακόμα και ο Γιούρτσεβεν χθες, ξαναλέω, δεν έπαιξε πολύ, είχε τα φάουλ από νωρίς. Ακόμα και δεν έπαιξε πολύ, έβγαλε ένα 20 λεπτό. Δεν έπαιξε όσο χρειάζεται όταν δεν έχει δεύτερο πεντάρι όμως από πίσω. Γιατί αν μου έλεγες ένα 20 λεπτό, αλλά το άλλο 20 λεπτό το είχε παίξει ο Χόλμς, θα σου έλεγα OK. Αλλά τώρα είναι 20 λεπτό, αλλά το υπόλοιπο 20 λεπτό το έπαιξες με το Μίτογλου, ο οποίος το παιδί ήταν εκτός τόπου και χρόνου. Δηλαδή για μένα ήταν απαράδεκτος χθες, σε ακόμα ένα παιχνίδι. Και μετά με το Χουάντσο σε κάποιες φάσεις να παίζει 5, δεν είναι αυτό που χρειάζεσαι από το βασικό σου αυτή τη στιγμή πεντάρι. Εντάξει, σίγουρα σε καμία περίπτωση. Και γι' αυτό εγώ έχω θέμα με τον Γιούρτσεβεν. Δεν μπορώ να τον δω σοβαρά. Όταν αντί να εστιάσει κάποια στιγμή να δούμε τα heads out, να δούμε πώς θα δουλέψουμε λίγο το κορμί, να γίνουμε λίγο πιο γρήγοροι, τι θα κάνουμε στην άμυνα, τοποθετήσεις. Είχαμε το θέμα με τον Παπαγιάννη που δεν έσπροχνε, δεν έκανε, δεν έρανε. Ο Γιούρτσεβεν πάλι έχει κακές τοποθετήσεις στην άμυνα. Έχει άκυρα πηδήματα. Τώρα σηκώνεται σε κάποια φάση για να ρίξει τάπα και ο παίκτης του έχει κάνει μια προσποίηση. Δεν κάνει και το φάουλ, κάνει αδύναμα φάουλ. Ναι, τα φάουλ που κάνει. Παίρνει κάποιες επαφές αχρίαστες εκεί που δεν πρέπει. Έχει πολύ κακή εκτίμηση του παιχνιδιού. Έχει πολύ κακή αντίληψη ώρες-ώρες του παιχνιδιού. Με τα φάουλ, αυτό που ήθελα που μου έδωσε στο πάτημα τώρα, δεν θυμάμαι αν ήταν στην τρίτη ή στην τέταρτη. Νομίζω στην τέταρτη περίοδο. Όπου ο Παναθηναϊκός έχει κάνει 4 ομαδικά φάουλ, συγγνώμη, και στα 3 από τα 4 έχει στείλει την Μονακό στις βολές. Που σημαίνει ότι αυτό δεν κάνεις έξυπνα φάουλ. Δεν εκμεταλλεύεσαι τις καταστάσεις, δεν εκμεταλλεύεσαι τα φάουλ να κόψεις λίγο το ρυθμό του αντιπάλου. Βρίσκεσαι πίσω στο σκορ με τόση διαφορά και κάνεις 4 από τα 5 σου ομαδικά φάουλ
και στέλνεις τα 3 τις βολές. Που μετά από το 5ο γράφεις βολές κατευθείαν. Δηλαδή αυτό για μένα είναι λάθος αντίληψη. Δεν είναι μόνο αυτό. Εγώ θεωρώ ότι είναι και soft άμυνα. Αυτά είναι αποτελέσματα της soft αντιμετώπισης του παιχνιδιού. Γι' αυτό σου λέω. Χρειάζεται ένα πεντάρι μέσα, ένα λεσόρ καλός εγώτων των πραγμάτων να γυρίσει, να σου γεμίσει και λίγο την άμυνα. Γιατί είναι διαφορετικό να μπαίνει ο James και ο κάθε James μέσα στη ρακέτα του Παναθηναϊκού και να βλέπει απέναντι το Γιούρτσεβεν που λέει ότι με μια προσποίηση τον έχω φάει ή έχω πάρει φάουλ ή θα τον προσπεράσω και θα βάλω καλάθι. Και διαφορετικά να είναι ένας Λεσόρ που γεμίζει την άμυνα. Ο τρόπος με τον οποίο ο Λεσόρ, ο Ταβάρες και αντίστοιχα πεντάρια γεμίζουν τη ρακέτα της ομάδας δεν το έχουν όλοι δυστυχώς. Αν το είχαν θα ήταν καλύτερα τα πράγματα για την ομάδα αυτή τη στιγμή. Ναι, ναι. Μα ο Γιούρτσεβεν δεν αποτελεί, ενώ είναι ψηλό παιδί, δεν είναι πύργο στην άμυνα να σου γεμίσει την ρακέτα. Δεν είναι φόβητρο. Ναι, μπαίνουν τα γκάρ, μπαίνουν μέσα, παίρνουν drive. Και από το Γιούρτσεβεν πίσω, αγωγική. Ναι, όχι, το χθεσινό μάτι ήταν πραγματικά απογοήτευση από πάρα πολλά πράγματα. Αυτό που έχει ο Παναθηναϊκός στις ήττες δεν είναι ότι χάνει τα παιχνίδια που ενώ μπορεί να παίξει και καλά. Χάνει παιχνίδια που είναι αρκετά κακή η εικόνα του συνολικά. Μα αυτό είναι το πρόβλημα, φυσικά. Δεν είναι ποτέ μέχρι τώρα δεν έχει χάσει παιχνίδι που ο αντίπαλος έκανε κάτι εξαιρετικό ή τον μπλόκαρε. Είναι παιχνίδια που απλά δεν λειτουργεί τίποτα απολύτως στην ομάδα. Βγήκε χθες, είχε πολλά ελεύθερα σουτ. Και ο Ναν έχει πάρει ελεύθερο σουτ, και ο Σμάν έχει πάρει 2-3, και κάτω από το καλάθι έχουν πάρει rebound και ο Μίτογλου και ο Γιούρτσεβεν και δεν μπορούν να τελειώσουν κάτω από το καλάθι. Δηλαδή είναι πάρα πολλές οι φάσεις. Είναι αυτό που λες. Δεν είναι ότι η ομάδα βλέπεις την αντίπαλη και λες π.χ. ο Ολυμπιακός έχει χάσει από τη Μονακό το παιχνίδι της Τρίτης, γιατί η Μονακό έχει παίξει καλύτερα. Έχει κάνει ένα καλύτερο μάτς. Ο Ολυμπιακός δεν ήταν κακός στην Τρίτη όμως, την Τετάρτη που παίξανε. Ο Παναθηναϊκός δεν ήταν κακός. Και αυτό είναι πρόβλημα. Δηλαδή, στην καλή σου μέρα μπορείς να κερδίσεις οποιοδήποτε αντίπαλο, στην κακή σου μέρα μπορεί να χάσεις από τη Δόξα Άρτας. Δόξα. Υπερβολικό, αλλά εντάξει. Λοιπόν, να σου δώσω λίγο και πάσα για το επόμενο μάτς. Πάμε, ναι. Θεωρώ τώρα την αντίδραση του διαιτητή σε εκείνη την αψημαχία που είχε με τον Οκόμπος Λουκάς. Έχει, ναι. Που δεν υπάρχει, εντάξει, είναι από πίσω, δεν τη βλέπει καλά τη φάση. Δεν ξέρω πώς επιτρέπεται αυτό. Που έχει σφυριχτεί το φάουλ, πάει να πάρει την μπάλα από τον Οκόμπο, υπάρχει μια ένταση, εντάξει, καταλαβαίνω στο τέλος, δεν έχει γίνει κάτι μεταξύ τους. Ναι. Και βγαίνει ο διαιτητής να μαζέψει τον Οκόμπο που δεν γίνεται κάτι εκείνη τη στιγμή. Τον πετάει πάνω στο Λούκας, ο Λούκας στολώνει γιατί πέφτει ο άλλος πάνω του και έχει δημιουργηθεί μια ένταση από τον διαιτητή. Δηλαδή πρέπει να έχουμε και μια αντίληψη. Ναι, ο διαιτητής όπως φαίνεται στο replay είναι σαν ελαφρώς να σμπρώχνει πέφτοντας πάνω στον Οκόμπο, ο οποίος πέφτει πάνω στο Σλούκα και μετά τον τραβάει και του κάνει μια λαβή, την οποία πραγματικά να σε ρωτήσω κάτι. Αυτή τη στιγμή, αν ο Οκόμπο είχε τραυματιστεί από αυτή τη λαβή που του έκανε, τι θα γινότανε, πες μου. Που πάλι καλά που δεν χτύπησε κιόλας ο άνθρωπος, γιατί είναι επικίνδυνη η λαβή που του έχει κάνει. Το θεωρώ σαν κίνηση τώρα του διαιτητή στα όρια του απαράδεκτου και για μένα φανερώνει ότι έχουμε δρόμο πέρα από το κομμάτι του παιχνιδιού στο μπάσκετ. Πρέπει να δει η Ευρωλίγκα λίγο και το κομμάτι των διαιτητών. Πώς θα βοηθήσει να ανέβουν επίπεδο οι ίδιοι. Ναι, είναι πολύ κακή. Η διαιτησία χθες στο παιχνίδι με τη Μονακό είναι πολύ κακή. Δηλαδή όλο το πρώτο ημίχρονο πραγματικά η παραμικρή επαφή σφυριζόταν φάουλ. Ναι, είναι εκτός αντίληψης. Είναι δικαιολογημένος ο εκνευρισμός που υπάρχει χθες. Δεν λέω ότι εξαιτίας αυτού έχασες, γιατί είναι τα πιο απλά σφυρίγματα χθες που δοθήκανε. Δεν ήταν κάποιο σφύριγμα που να επηρέασε. Είναι τα πιο απλά σφυρίγματα, αλλά είναι δικαιολογημένος ο εκνευρισμός, θεωρώ, στο χθεσινό παιχνίδι. Και πράγμα αυτό που το είδαμε και στο μάτς του Ολυμπιακού. Βέβαια. Δηλαδή ήταν στο τέλος που υπάρχει ο διχασμός πλέον στα site της Ευρωλίγκας για το walk-up που τα ανεβάζουν σαν στιγμιότυπα ως άμυνες και από κάτω τους λένε τι άμυνες ρε εσείς.
τι έχετε δώσει εδώ. Και είναι ο Μίσιτς και τραβάει τα μαλλιά του. Που δεν σου λέω ότι ο Μίσιτς έχει κάνει κανένα τρομερό παιχνίδι. Ο Μίσιτς έχει βάλει 3 σούτ από τα 13. Ναι, και όλα αυτά στο τέλος. Δεν έχει βάλει κάτι στη διάρκεια του παιχνιδιού. Ναι. Δεν σου λέω ότι πήρε μόνο σφυρίγματα ο Ολυμπιακός. Αλλά στο τέλος θεωρώ ότι έχει χάσει πάρα πολύ το παιχνίδι διαιτητής. Έχει κάνει πολύ κακές επιλογές και έχει στείλει ένα μάτς με φαλσοσφυρίγματα όπου να είναι. Ναι. Θεωρείς ότι ήταν η φάση με το Μίσιτς, θεωρείς ότι ήταν αντιαθλητικό ή ήταν καθαρό φάουλ ή απλό φάουλ όπως δόθηκε? Θεωρώ πως είναι αντιαθλητικό. Δύσκολη φάση, τώρα θεωρώ πως είναι το αντιαθλητικό εκεί πέρα. Ναι. Τώρα, επίσης, το επιθετικό που δίνει στο walk-up δεν είμαι σίγουρος σε live χρόνο. Δεν την έχω δει τη φάση από το πλάι καθόλου. Το έχω δει μόνο από μπροστά. Δεν είναι και στα όρια του flopping. Τώρα είναι, δεν είναι, δεν νομίζω. Δηλαδή, ναι, δεν ξέρω, δεν θα σου πω αν είναι ή όχι, ότι ο walk-up πέφτει πολύ εύκολα σε αυτή τη φάση και έχει ήδη αποφασίσει ότι θα πέσει με το που βλέπει το Μίσιτς να πλησιάζει. Αυτό νομίζω είναι γεγονός. Φαίνεται στην... Είναι και στο όρο της αντίληψης του walk-up που είναι καλός αμυντικός να το κερδίσει. Είναι 50% το παίρνει, 50% αν το είχε δώσει όμως από την άλλη η flopping. Ναι, θα μιλάγαμε διαφορετικά. Ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο να συζητήσουμε για το παιχνίδι από την αρχή. Έχει ξεκινήσει πρώτη-δεύτερη περίοδο, πάνε λίγο normal τα πράγματα. Normal με την από άποψη σκορ, κλειστές άμυνες. Ο Ολυμπιακός έπαιζε απέναντι στη νούμερο 1 επίθεση της EuroLeague μέχρι χθες. Οπότε έπαιξε σκληρή άμυνα και καλά κάνανε. Και όντως την κρατήσανε χαμηλά στην πρώτη-δεύτερη περίοδο. Δηλαδή έχει βάλει 39 πόντους. Ο Ολυμπιακός έχει βάλει 34. Και μετά υπάρχει μια τρίτη περίοδος που πραγματικά δεν ξέρω τι έχει γίνει σε αυτή την περίοδο. Μιλάμε για μπάσκετ άλλης εποχής. Τόσα λάθη, αστόχα σουτ. Η Χάπολ έχει τελειώσει με 4 πόντους στην τρίτη περίοδο. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Δεν νομίζω το... 2 δίποντα έβαλαν. Είναι απίστευτο. Έχει βάλει 4 πόντους. Καλά, και ο Ολυμπιακός έχει βάλει 11. Δεν είναι ότι έχει βάλει πολλούς. Αλλά δεν ξέρω, αυτή η περίοδος ήταν πάρα πολύ περίεργη. Και η τέταρτη που κλείνει με ένα 18-15, λίγο πιο normal πλαίσια, αλλά συνολικά το παιχνίδι είναι ένα πολύ χαμηλό σκορ. Θύμισε πάρα πολύ έτσι παιχνίδι play-off, final four, με πολύ κλειστές άμυνες, με πολύ χαμηλό σκορ και πολύ άγχος εκατέρωθεν και από τις δύο πλευρές. Κοίτα, θεωρώ έπαιξε μεγάλο ρόλο το ότι έχουν αφήσει πάρα πολλές επαφές οι διαιτητές στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Mm-hmm. Και είναι ένα που λέει και ο φίλος μας ο Στέλιος, ότι είναι νοοτροπία του Ολυμπιακού αυτή. Του Ολυμπιακού, πάρε το έκανε παιδί μου, της ομάδας πιο πολύ. Άμα κάνεις, ας πούμε ο Παναθηναϊκός, αν ο Παναθηναϊκός κάνει 30 φάουλ θα τους σφυριχτούν τα 20. Αν ο Ολυμπιακός κάνει 60 θα τους σφυριχτούν τα 30, τα 40. Που σημαίνει σε επαφές, γιατί πιέζεται ο διαιτητής και αυτός δέχεται πίεση. Δεν μπορεί να σφυρίξει κάθε επαφή φάουλ. Να τελειώσει το μάτς με 39 φάουλ Ολυμπιακός. Να τους βγάλει όλους έξω. Είναι αυτό αντίληψη, τα μισά φάουλ ή τα σπροξήματα. Δεν μπορεί να τα δώσει εύκολα όλα. Και γι' αυτό μπορεί ο walk-up και μαρκάρει πολύ παραπάνω. Και παίζει και βγάζει και ένταση και σπρώχνει και λίγο. Δεν σου λέω σε αντιαθλητικό επίπεδο, στα πλαίσια του legit, του ορθού. Ναι. Αυτές τις μισές επαφές, επειδή το γνωρίζουν τον παίχτη, γνωρίζουν πώς θα κινηθεί η ομάδα, υπάρχει και αντίληψη από το διαιτητή το πώς θα σφυριχτεί. Αυτό ευνοεί φυσικά την ομάδα που θα πάει στις πολλές επαφές. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Ο Ολυμπιακός έχει μια λογική και καλά κάνει. Από εκεί και πέρα δεν θα πρέπει όμως να είναι οι διαιτησίες να είναι εισάριθμες, να μην έχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά. Από τη στιγμή που αποφασίζεις ότι ο Ολυμπιακός παίζει ένα πιο έντονο παιχνίδι, όπως έπαιξε και η Χάπολ χθες, οπότε θα αφήσω και λίγο τις επαφές. Αυτό πρέπει να είναι το μέτρο σύγκρισης και στα υπόλοιπα παιχνίδια. Ναι. Δεν μπορείς το ένα παιχνίδι να σφυρίζεις την παραμικρή επαφή και στο άλλο να μην τα σφυρίζεις. Εκεί είναι το πρόβλημα. Εκεί είναι οι κακές διαιτησίες.
Γιατί δεν εννοώ ότι είναι κακή η διαιτησία που έχει γίνει και έχει αφήσει τα σφυρίγματα στον Ολυμπιακό ή στη Χάποελ. Η κακή διαιτησία είναι στο ότι στο άλλο παιχνίδι αντίστοιχα απλά κάθε επαφή φάουλ. Εκεί είναι το λάθος. Πρέπει να έχεις ένα συγκεκριμένο τρόπο. Να πεις ότι ναι, αφήνω τα σφυρίγματα ή όχι. Είναι αντίστοιχα όπως γίνεται στο ποδόσφαιρο. Στην Αγγλία ξέρεις ότι π.χ. θα αφήσουν τα σφυρίγματα. Στην Ισπανία δεν θα το κάνουν. Οκ, αλλά μιλάμε για άλλες διοργανώσεις. Εδώ τώρα στην ίδια διοργάνωση έχεις 2 μέτρα και 2 σταθμά. Ναι, αυτό εντάξει, πάει και με το ρυθμό πάντα, αλλά θα ευνοήσει πάντα την ομάδα που θα παίξει πιο σκληρή άμυνα. Είναι αυτό. Δηλαδή, όταν δεν θα μπορέσει ποτέ να πας να σφυρίξεις τον άλλο στο τέλος του αγώνα εύκολα πάνω από 25 φάουλ. Τα φάουλ θα σφυριχτούν εκεί στα 25. Μετά αρχίζει και ο διαιτητής και πιέζεται να δίνει συνέχεια φάουλ. Ναι. Βγαίνει και ο προπονητής και του λέει: ρε αδερφέ, μα μου έχω κάνει 7, έχω κάνει 8, τι μου δίνεις? Ναι. Είναι και αυτό μετροπίεσης. Ο Ολυμπιακός ξέρει ότι πάνω από τα 25 φάουλ δεν θα πάει εύκολα. Οπότε τι λέει? Θα πιέσω, θα χτυπήσω, θα τους κάνω, θα τους ράνω, θα σπρώξω, θα μου δώσει. 1, 2, 3, 4, 5, στο έκτο θα το σκεφτεί. Στο έβδομο θα μ' αφήσει. Κάπως έτσι. Πάλι πολύ μεγάλο παιχνίδι ο Μιλουτίνοφ. Ας πάμε λίγο και στα του αγώνα. Έχει τελειώσει έχει πάρει 13 rebound. Έχει κάνει ένα πολύ ωραίο παιχνίδι και πάλι. Που έχει κάνει και πλάκα τον Οτούρου σε μια φάση που του παίρνει μπάλα, παίρνει φάουλ, παίρνει καλάθι. Πήρε και το πορτοφόλι του και έφυγε. Ναι, εντάξει, του είπε αδερφέ. Εντάξει, καλός χρυσός εσύ, αλλά εντάξει, εδώ παίζουμε. Εντάξει, ο Τούρου είναι ένας καλός παίχτης. Δεν είναι ακόμα στο επίπεδο να ανταγωνιστεί ένα Μιλουτίνοφ. Στα καλά του. Δηλαδή ο Μιλουτίνοφ είναι πραγματικά αυτό που είπαμε και πριν. Είναι top 3. Αυτή τη στιγμή στα πεντάρια της Ευρώπης. Ο Χολ, ο οποίος έχει ανέβει και αυτός πάρα πολύ. Αυτό ήθελα να σου πω, ότι ο Χολ κάνει πολύ καλή. Έχει αρχίσει να δείχνει πολύ θετικά δείγματα. Έχει καταλάβει, έχει βρει το ρόλο του. Είναι συμπληρωματικός του Μιλουτίνοφ, αλλά μπαίνει μέσα και θα κάνει και την καλή του άμυνα. Θα βγάλει και την θεαματική φάση, λίγο να ανέβει και λίγο η ψυχολογία και του κόσμου. Γιατί ήταν πολύ σημαντικό αυτό. Χθες είδες, σε αντίθεση με το παιχνίδι της Τετάρτης, χθες ο κόσμος ήταν μέσα στο παιχνίδι. Σε κάθε φάση. Να φωνάξουν, που αυτά δίνει η ένταση, είναι καλή. Όταν παίζεις την έδρα σου, αυτό είναι το πλεονέκτημα της έδρας κιόλας. Ναι, μα τραβάει και πολύ αυτό που σου είπα για το ρυθμό, ότι όταν στην τρίτη περίοδο το καλάθι πανηγυρίζεται και γκολ, σε βοηθάει τον κόσμο όταν βλέπει καλάθι κάθε 2 λεπτά να το πανηγύρισεις και εσύ και κοντά στο σκορ. Ναι, ή μια καλή άμυνα, ένα χαμένο σουτ, και σου δίνει δικαιώματα να πανηγυρίζεις πολύ περισσότερο. Ναι, σίγουρα. Ενδεικτικό το πόσο χαμηλό το σκορ, ότι ο πρώτος σκορ του αγώνα ήταν ο Βεζέγκοφ με 14. Που σε άλλες μέρες, ξέρω εγώ, ο Βεζέγκοφ έχει 14 από το ημίχρονο. Ναι. Ήταν πολύ χαμηλό το παιχνίδι σκορ. Πραγματικά, δηλαδή το μάτς ήταν πολύ περίεργο να το βλέπεις. Δεν έχει συνηθίσει, ειδικά σε κανονική διάρκεια της σεζόν, τέτοια παιχνίδια. Και ένα μάτς που σημαντική πολύ νίκη του Ολυμπιακού. Δηλαδή, καταρχάς, αν είχες κάνει 0-2 στην έδρα σου απέναντι σε αντιπάλους που θεωρητικά θα τους βρεις μπροστά σου, θα ήταν πρόβλημα. Οπότε έχει κάνει ένα πολύ σπουδαίο. Έχει κάνει μια πολύ σημαντική νίκη. Έχει κόψει και λίγο τον αέρα της Χάποελ, οι οποίοι αν κερδίζαν και εκεί θα λέγανε όπα, εδώ δεν χάνουμε εύκολα. Είναι σημαντικό από διάφορες απόψεις. Και τον κρατάει ακόμα και στη μία νίκη τώρα από την πρώτη θέση. Γιατί και οι βαθμολογίες, θα τις πούμε σε λίγο, είναι πολύ κοντά. Ναι, το αποτέλεσμα που τους βοηθάει όλους, πρωτίστως τον Ολυμπιακό, δείχνει ο Ολυμπιακός ότι δεν θα περάσει κανείς από την έδρα του εύκολα και ότι στην κακή του μέρα ξέρει πώς να πάρει τα παιχνίδια, ότι διατηρεί το μέταλλο αυτό. Ναι, γιατί βρίσκει τον τρόπο και δεν πάει. Είναι μια πολυδιάστατη ομάδα. Δεν θα παίξει μόνο επίθεση, ούτε θα παίξει μόνο άμυνα. Θα προσαρμοστεί και με τις ανάγκες του παιχνιδιού. Χθες καταλάβανε έχει το δικαίωμα ο Ολυμπιακός να έχει έναν Ντόρση που στο μάτς με τη Μονακό έχει παίξει 32 λεπτά, που είναι πολύ καλός, και ένα μάτς που με την Τελαβίβ παίζει το μισό χρόνο, παίζει 17 λεπτά και είναι πάλι εξαιρετικός. Ναι. Και δεν έχει πλέον παράπονο, γιατί έχει βρει τα πατήματά του σε σχέση με πέρυσι. Έχει βρει και ο Μπαρτζόκας στον χρόνο που θέλει να βαδώσει ο Ντόρση. Του ήρθαν και οι συνθήκες έτσι, με την έλλειψη στον Άσο, με την απουσία του Φουρνιέ.
Και ο Ντόρση καταφέρνει και παίρνει το χρόνο του και το έχω ξαναπεί πολλές, νομίζω και σε όλα τα podcast. Ναι. Είναι η καλύτερη εσωτερική μεταγραφή καλύτερη μεταγραφή ίσως του Ολυμπιακού φέτος. Ο Ντόρση, εγώ αυτό που παρατηρώ είναι ότι ξεκινάει πάντα πολύ δυνατά τα παιχνίδια. Δηλαδή, πρώτη περίοδο μπαίνει και βάζει 10-15, ξέρω εγώ, και είναι πολύ σημαντικό αυτό γιατί δίνει ένα αριθμό και δίνει σε ένα σημείο που η ομάδα, ξέρεις, ακόμα μπαίνει στο μάτσο. Οπότε είναι η πρώτη περίοδο. Λίγο μπορεί να χαθούν και κάποιες φάσεις, να γίνουν και κάποια λάθη. Δεν είναι στο 100% τόσο συγκεντρωμένοι οι ομάδες όταν μπαίνουν στην πρώτη περίοδο. Οπότε ο Ντόρση εκεί δίνει εύκολα καλάθια, θεωρώ, για τον Ολυμπιακό και εύκολο σκορ. Που είναι πολύ σημαντικό αυτό για την ομάδα. Πιστεύω ότι έχει να κάνει πάρα πολύ το ότι ξεκινάει πενταδάτος. Ναι. Του δίνει ψυχολογία και του δίνει και όθηση. Σίγουρα. Η περσινή χρονιά του δίνει όθηση να παίζει κάθε λεπτό στο 120-130%. Να δίνει ό,τι έχει και δεν έχει για το μπάσκετ. Όχι Ακριβώς. μόνο για τον Ολυμπιακό, για το μπάσκετ. Λοιπόν, πάμε λίγο τη βαθμολογία ή τα επόμενα παιχνίδια πρώτα? Πάμε να δούμε λίγο γρήγορα τα επόμενα παιχνίδια. Μονή αγωνιστική είναι από ό,τι θυμάμαι. Ωραία, λοιπόν, μονή αγωνιστική είναι σωστά. Ξεκινάει στις 5 του μήνα, παίζει μόνο ένα παιχνίδι που είναι ο Ερυθρός Αστέρας Παναθηναϊκός. Σε ένα πολύ δύσκολο μάτσο. Ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή, μαζί με το παιχνίδι που έπαιξε χθες, έχει άλλα 3 εκτός έδρας, πολύ σημαντικά παιχνίδια. Παίζει τώρα με τον Ερυθρό, γιατί και στην επόμενη έχει διπλή εβδομάδα με Παρί και με Ρεάλ, όλα εκτός έδρας, που σημαίνει ότι θα πρέπει να βρει λίγο μέταλλο για να κερδίσει και κάποιο μάτς εκτός έδρας. Γιατί αν κάνεις 4 συνεχόμενες ήττες, πρόβλημα. Θεωρώ είναι 3 παιχνίδια τα οποία ο Ερυθρός είναι ένα παιχνίδι που για μένα, αν θέλει ο Παναθηναϊκός να πλασαριστεί ψηλά, πρέπει να το πάρει. Ναι. Η Παρί είναι μια καλή ομάδα με ένα περίεργο ρυθμό. Δεν ξέρω αν ταιριάζουν τόσο πολύ τα guard και το παιχνίδι στον Παναθηναϊκό, αλλά είναι ένα παιχνίδι που επίσης πρέπει να το πάρει. Που το θεωρώ το πιο must win παιχνίδι. Αν το χάσει είναι πισωγύρισμα. Και μετά είναι το παιχνίδι με τη Real, το οποίο η Real έχει πλέον πάρει παίκτες. Έχει τον Μαλεντόν, έχει τον Ταβάρες, έχει τον Καρούμπα που ανεβαίνει. Η Real έχει 4-0 το μάτι με τη Μέρκη Τριάδα στο Φενέρ και έχει τελειώσει με 9 τάπες το παιχνίδι. Δηλαδή έχει 9 επιθέσεις. Ναι. 4-0 εντός, 0-4 εκτός η Real. Ο Ερυθρός, ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει ένα 6-0 σερί, από τη μέρα που έφυγε ο Σφερόπουλος έχει πάρει 6 συνεχόμενες νίκες και έχει βρει ένα πολύ καλό ρυθμό. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός παίζει στις 7 του μήνα στην έδρα του με την Παρτιζάν, η οποία Παρτιζάν είναι αυτή τη στιγμή στη 17η θέση της βαθμολογίας και ψάχνει νίκες για να ανέβει. Είναι must win δηλαδή. Τις ψάχνει, δεν ξέρω πού και πώς θα τις βρει. Άλλο αυτό. Εγώ σου λέω τι ψάχνει, τι χρειάζεται αυτή τη στιγμή. Ο Ολυμπιακός σε ένα μάτς που θεωρώ ότι εύκολα ή δύσκολα θα το κερδίσει το συγκεκριμένο. Δεν νομίζω ότι θα χάσει από την Παρτιζάν στην έδρα του. Από αυτή την Παρτιζάν αυτή τη στιγμή. Δεν βλέπω τρόπο να κάνει ήττα την Παρτιζάν σε αυτό το στάδιο. Μετά από τα αποτελέσματα, στο φεγγάρι που είναι ο Ολυμπιακός και στο φεγγάρι που είναι η Παρτιζάν. Άρα και βάσει ρόστερ. Δεν μπορώ να το βρω. Λοιπόν, από εκεί και πέρα βαθμολογικά, Ζάλγκιρις, Ερυθρός Αστέρας και Χάπολη στις 6 νίκες. Μια ισοβαθμία μετά που λίγο σιγά σιγά αρχίζει λίγο να ξεκαθαρίζουν το τοπίο. Νωρίς ακόμα βέβαια. Στις 5-3 νίκες Ολυμπιακός, Μονακό, Βαλένθια, Παναθηναϊκός και Μπαρτσελώνα. Και μετά πάμε σε 50% ποσοστά. Δηλαδή Real, Παρί, Virtus, Bayern. Ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός δείχνουν ότι χέρι-χέρι θα πάνε όλη τη χρονιά. Κάνει μία ήττα ο ένας, μία νίκη ο άλλος. Γυρνάει στην επόμενη αγωνιστική το ανάποδο. Οπότε πάνε μαζί μέχρι στιγμής. Λοιπόν, δύσκολο πρόγραμμα που ακολουθεί. Οι ομάδες και οι δύο μέχρι στιγμής δεν θεωρώ ότι έχουν παίξει κάποια δύσκολα μάτσα, αλλά σε γενικές γραμμές είχαν ένα σχετικά πιο βατό πρόγραμμα. Οπότε τώρα θα σκάσουν και λίγο τα πιο δύσκολα παιχνίδια. Για τον Παναθηναϊκό ήδη, ο Ολυμπιακός έχει ακόμα ένα παιχνίδι λίγο πιο ουδέτερο. Και έχουμε ακόμα. Να δούμε πώς θα κινηθούν. Τις παίκτες έρχονται μπόλικοι από NBA. Έχουν γίνει αρκετές κινήσεις, έχουν γίνει μεταγραφές. Όλα αυτά θα φανούν στις ομάδες τους από, θεωρώ, ειδικά οι NBAers, από Δεκέμβρη. Ναι, σίγουρα.
Ξεκίνησαν και ο Butler και ο DeWindy. Λες και πιάνουν Έφεραν πρώτη μπάλα. τη νίκη στην Bayern. Ο DeWindy, 2-2 νομίζω έχει. Ο Butler που έπαιξε ήταν πολύ πιο κακός. Δεν προσέφερε τίποτα. Ναι, ο Butler ήταν και με 0 πόντους τελείωσε. Εντάξει, νωρίς ακόμα και για αυτούς. Πρώτο παιχνίδι, θα δούμε πώς θα πάει. Ωραία. Λοιπόν, τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Ευχαριστούμε όσους μας ακούσατε και καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια σε όλους.